Πώς να χάσεις στο μεγάλο αγώνα. Μία παραλλαγή από το άρθρο του φίλου Άκη Τσαρούχη «Πώς να χάσεις τον αγώνα της Ύδρας». Το link για το άρθρο και την ιστοσελίδα του Άκη Τσαρούχη θα το βρεις κάτω στην περιγραφή. Προτού προχωρήσω, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους φίλους ιστιοπλώους που τους αρέσει η δουλειά που κάνω να κάνουν ένα like και μια κοινοποίηση, καθώς να αφήσουν και ένα σχόλιο με τις απόψεις τους. Με βοηθάει πάρα πολύ. Είναι ο αγώνας που οι περισσότεροι ιστιοπλώοι για καθαρά αθλητικούς και μόνο λόγους αναμένουν. Ο Θεός της ιστιοπλοείας, που συνήθως φταίει για όλα τα κακά που μας βρίσκουν, φρόντισε και 2-3 φορές να τον κάνει αρκετά δύσκολο τον καιρό και να είναι ακατάλληλος για τα πληρώματα που συμμετέχουν. Ο ναυτικός όμιλος, ταγμένος στο πλευρό του αθλητή ιστιοπλώου, σε πείσμαν όλο, του Θεού, του καιρού κτλ., συνεχίζει να θέλει να κάνει χαρούμενους όλους τους αθλητές ιστιοπλώους και έτσι για ακόμα μια φορά θα στήσει την ελόγω γραμμή εκκίνησης και όχι μόνο. Πολλά σκάφη, τα περισσότερα από κάθε άλλη διοργάνωση, θα βρεθούν σε αυτή για να διεκδικήσουν μια θέση στο βάθρο. Κατά βάση, τους νοιάζει το πήγαινε, που έχει και περισσότερο πρεστίζ, και κόσμο να τους χειροκροτήσει. Στην τελετή λήξης, άμα δεν έχει κερδίσει, γιατί να πατήσει κανείς. Για να συγχαρεί τους άλλους, δεν λέει. Βασικά, πρέπει να κερδίσεις τις εντυπώσεις. Να έχεις να λες ιστορίες στο καφενείο. Να μην είσαι βαρετός. Να φταίει η κακή σου τύχη. Να έχει κερδίσει ο κολόφαρδος, το σκάφος του ομίλου, το σκάφος με το μεγαλύτερο χορηγό. Αν έχει big goal από τα αποδυτήρια, δεν έχει πλάκα. Πρέπει να είσαι στο παιχνίδι και έπειτα αργά και βασανιστικά να έρθεις τελευταίος. Μόνο έτσι αξίζει. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι τα βασικά που πρέπει να κάνεις για να μην χρειαστεί να ασχοληθείς καθόλου με απονομές και να αφιερωθείς στο στασίδι του καφενείου. Ξαναζήσε την εποχή του 60, τότε που δεν υπήρχε τηλέφωνο για να οργανωθούν τα πράγματα. Μάζεψε το πλήρωμά σου από το μόλο, τελευταία στιγμή. Όποιος μπορεί και όποιος θέλει. Για κανένα λόγο μην κάνεις προπόνηση. Ούτε να βγείτε νωρίς. Τα ξέρετε όλα έτσι κι αλλιώς. Φρόντισε να προλάβεις εσύ πρώτος τη σερβιτόρα από την καφετέρια που σου έφερε τον καφέ. Είναι καλή επιλογή. Καλή επιλογή και ο λαχιοπόλης που κουβαλάει τόνου στοίχη μαζί του. Με αυτή τη σύνθεση, κάθε μανούβρα που θα κάνεις σίγουρα θα χάνεις και 4-5 σκαφιές. Κάνε τα μαθηματικά στα 30 ναυτικά μίλια που έχεις μπροστά σου και θα δεις ότι σίγουρα θα έχεις ιστορίες να λες. Κάνε νηστεία και εγκράτεια για μήνες πριν τον αγώνα. Όχι στο φαγητό, αλλά στο λιμάνι. Σαν να μην υπάρχει. Μην περάσεις να δεις το σκάφος σου για μήνες. Μόνο έτσι θα έχεις αρκετή λαχτάρα και δίψα για τον αγώνα. Κάτι σαν τα παιδάκια το Πάσχα. Νομίζω το έκαναν και οι αθλητές στην παλιά Σοβιετική Ένωση. Αυτοί φυσικά κέρδιζαν μετάλλια. Κατέβα στο σκάφος με την παρέα μία ωρίτσα πριν την εκκίνηση. Τακτοποίησε τα τρόφιμα και βγες έξω. Αν έχει γεννήσει γάτα μέσα στο σκάφος, θεώρησε το ότι είχε και πάρτι μαζί σου. Άλλωστε, δεν προλαβαίνεις να τη διώξεις και δεν απαγορεύεται από τους κανονισμούς. Για τα υπόλοιπα, μην ανησυχείς. Στα 30 ναυτικά μίλια μπροστά σου, κάτι θα κοπεί και θα σου δώσει αφορμή να πεις πάρα πολλά το βράδυ. Εξίσου ελκυστικός θα γίνεις το βράδυ αν δεν τήρησες το προηγούμενο και την τελευταία εβδομάδα πριν τον αγώνα έκανες το ράλι της ζωής σου για να ετοιμαστείς. Αν πήγες και αγόρασες ένα νέο πανί για τον αγώνα, αλλά δεν έκατσε η τάνα η συνθήκη για να το βάλεις. Αν ενώ είχες κλείσει την ομάδα μετά από πολλή προσπάθεια και με βαρδιά καρδιά αποκλεισμούς έμπειρων αθλητών ιστιοπλών, ο εξίσου έμπειρος Πίτμαν σου ανακοίνωσε ότι θα πάει τελικά για κυνήγι φάσας και τριγωνιού στον Όλυμπο. Αν ενώ είχες ρίξει δίτη να σου καθαρίσει τα ύφαλα, γιατί δίνει σημασία στη λεπτομέρεια, και αυτός βγήκε για να σου πει ότι λείπει η προπέλα, μην ανησυχείς. Γενικά στο καφενείο η ενασχόληση της τελευταίας εβδομάδας θα βγάλει πολύ καημό και φυσικά πολύ αγωνία. Το αποτέλεσμα στη δεκάδα από το τέλος, εκτός απρόπτου, εγγυημένο. Το να πάρεις εκκίνηση πέπτην τάνα ή το να πηγαίνεις σε μπράτσο κάθετο στην πορεία σου ενώ το ακροτήρι το βλέπεις με γυμνό μάτι είναι πράγματα που θα σε καρφώσουν. Μην τα κάνεις. Βάλε λίγο φαντασία. Κρατήσου μακριά από το στόλο ώστε να μην υπάρχουν μαρτυρίες. Με κάποιο ηρωικό τρόπο, παραδείγματος χάρη μπαλόνι κλειστά που θα σε στείλει αδιάβαστο εκτός πορείας, κάνοντας όσο περισσότερη και θεαματική ζημιά στο στόλο μπορείς.
Και μετά περίμενε από του διόλου τη μάνα που είχες βρεθεί την αλλαγή που είχες φανταστεί στο μάθημα Γιόνκα το προηγούμενο απόγευμα. Μην ξεχνάς ότι και η Δύση τελευταία βγαίνει στο πρόγραμμα. Έτσι κι εσύ θα πρέπει να κάνεις εντύπωση στο λιμάνι μπαίνοντας τελευταίος. Εδώ φυσικά χρειάζεται λίγο προσοχή στη συγκράτηση του έμπειρου και ικανού ιστιοπλοϊκά πληρώματός σου, ώστε να μην πηδήξει έξω από το σκάφος από τον κυμπατοθράφστη σε μια προσπάθεια να προλάβει τη φάση στο καφενείο. Ο κίνδυνος της μοναχικής μανούβρας για να δέσεις στο γεμάτο μπλέο λιμάνι είναι άμεσα ορατός. Το καλό αν μείνεις τελευταίος είναι ότι μπορείς να πεις ό,τι θες μετά. Ότι έχασες το χάρτη και παράλληλα σου τελείωσε η μπαταρία στο GPS και στο κινητό ταυτόχρονα και χωρίς τα γυαλιά σου δεν έβλεπες μακριά. Ότι βρήκες λαθρομετανάστες κοντά στα τουρκικά παράλια και τους παρέδωσες στη λιμενική πριν τερματίσεις. Ότι έπιασες την καρίνα σου αλεξίπτωτο με δέμα με ναρκωτικά και βρέθηκες ανάμεσα σε πυρά των εμπόρων και λιμενικών. Κανείς δεν θα μάθει, δεν θα ξέρει, δεν θα έχει δει και δεν θα μπορεί να τα διασταυρώσει. Πάλεψε το λοιπόν, μπορείς. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας, είτε θετικά είτε αρνητικά.